Οι άστεγοι έχουν στήσει ολόκληρο σπιτικό κάτω από ένα κτίριο. Ρούχα, κουβέρτες, φαγητό. Εδώ μένουμε, λέει ο Γιάννης. Εγώ δούλευα σε βενζινάδικο, έπλαινα αυτοκίνητα. Έχασα τη δουλειά μου και λίγο αργότερα τη μητέρα μου. Μένω εδώ. Η πατρίδα μου είπε να είμαι περήφανος και σκοτάνω. Ούτε κλεψίμε, ούτε πιάνος, ούτε ψήμε. Ζω για μια αξιοπρέπεια. Στην Ακαδημία, σε ένα νέο ζευγάρι βρήκε καταφύγιο στα σκαλιά ενός κτηρίου. Οι κουβέρτες είναι φυλή ζωής για μας, λένε. Ας το κρύο. Το κρύο δεν νομίζω να εμποδίσει πουθενά. Άμα έχει αγάπη και έζησε σε το χώρο. Και στις τα δύο η κατάσταση είναι ίδια. Εδώ, άστεγοι έχουν εγκατασταθεί μόνιμα πλέον. Οι περισσότεροι χρειάζονται και ιατρική βοήθεια. Και σήμερα δεκάδες άνθρωποι που έχασαν πρόσφατα τις δουλειές και τα σπίτια τους θα προσπαθήσουν να βρουν μια γωνιά για να νικήσουν το κρύο. Εμείς δεν ευχόμαστε να χιονίσει, μας λένε. Το χιόνι μπορεί να μας κοστίσει τη ζωή. Λίγο πριν πέσει ο ήλιος, αφήνουμε τις τελευταίες κουβέρτες στην Ευρυπίδου. Οι άστεγοι λείπουν αφού το απογευματινό συσίτιο θα τους κρατήσει ζεστούς. Πάρε και το μήλο. Έλα και το ψωμάκι. Όχι, όχι, γιαγιά, όχι τέτοια, όχι τέτοια. Αφήνουμε τις κουβέρτες. Η θερμοκρασία στους 4 βαθμούς. Το βράδυ αναμένεται δύσκολο για τους Έλληνες πλέον άστεγους.